Λόγοι που δεν θα ήθελες να κάνεις παρέα μαζί μου. Πρώτο και κυριότερο, δεν μ' αρέσει να βγαίνω έξω. Πολλοί έχετε δει ότι έχω πάρα πολύ ενέργεια όταν βγαίνω έξω. Λέω τις περισσότερες φορές ναι, γιατί νιώθω πολύ έντονο peer pressure. Όχι από τα άτομα που μου λέει να βγούμε, αλλά γενικότερα εγώ σαν άνθρωπος. Αλλά στην πραγματικότητα μισώ να είμαι έξω μετά τη μία. Δηλαδή, ναι, θα βγω για μια μπύρα, θα βγω για ένα ποτό, αλλά θέλω max μια ώρα να είμαι σπίτι. Που και εξ αρχής για αυτή την μπύρα και το ποτό δεν θα ήθελα να βγω. Δηλαδή, δεν ξέρω, μπορούμε να βγούμε 6 ώρα το απόγευμα. Γιατί να μην βγούμε 6 ώρα το απόγευμα? Γιατί πρέπει να βγούμε 9 η ώρα και 9? Θεωρείται νωρίς για πολύ κόσμο. Και κουράζομαι μετά τις 9. Είμαι στη φάση που θέλω να κλείσω τα φώτα στο σπίτι μου, να διαβάσω το βιβλίο μου, να κάνω το σταυρολεξό μου. Δεν θέλω να βγω έξω. Δεύτερο, γκοστάρω για πλάκα. Εξαφανίζομαι, αποστασιοποιούμε. Χωρίς κάποιον ιδιαίτερο λόγο. Δεν φταίς εσύ. Δεν φταίει κανένας βασικά. Για την ακρίβεια. Το κάνουμε σε πολλά ταυτόχρονα. Ανεξάρτητα από ποια είναι η σχέση μας. Απλά νιώθω ότι δεν μπορώ να απαντήσω εκείνη την ώρα ή εκείνες τις μέρες και απλά δεν απαντάω. Τρίτο, είμαι πάρα πολύ κακή ψεύτρα. Γιατί το λέω όμως αυτό σαν λόγο? Γιατί αν τυχόν σκεφτώ κάτι, θα φανεί απευθείας στο πρόσωπό μου. Τέταρτο, μισώ να βγαίνω με καινούργιες παρέες. Θέλω να βγω εγώ μαζί σου. Δεν με νοιάζει να φέρεις τη φίλη σου την Γεωργία. Θα βγω. Δεν είναι το ιδανικό μου. Θα προτιμούσα να κάτσω σπίτι. Και παρόλους αυτούς τους λόγους που σας είπα, που οι περισσότεροι θα με μισήσετε, για κάποιο λόγο οι φίλοι μου με θεωρούν πάρα πολύ εύκολο άτομο να κάνουν παρέα μαζί μου. Αυτά. Bye.